Ο Νουάτσι. Η Μινόρθιος συγκλίνει τώρα χωρίς αντίπαλο, βγαίνει απέναντι στο Τζόρβα, έκανε και το σουτ, γκολ. 1-0 από τον Νουάτσι. Στο 21 η Καβάλα ανοίγει το σκορ. Κοιτάξτε πόσο ο Μπιέρσπιλ τον αφήνει, δεν πάει πάνω του, πάει δεξιά. Βρήκε ένα χώρο και από πολύ μακρινή απόσταση δοκίμασε ένα σουτ που δεν μπόρεσε να το εξωτερώσει ο Τζόρβας, παρά το γεγονός ότι έπεσε στη γωνία. Το 1-0 για την Καβάλα, εδώ ξανά από το γκολ του Ονουάτσι. Αυτό το κεραυνό. Ρινκόν, Ιωάννο, πολύ γρήγορη ανάπτυξη από την Καβάλα. Με μια-δυο παλιές είναι μέσα στην περιοχή του Παναθηναϊκού. Ευκαιρία εδώ, 2-0 από τον Ονουάτσι. Το 43 βλέπει την Καβάλα να παίζει γρήγορο ποδόσφαιρο. Εδώ τον Μπρασίνοβιτς. Κοιτάξτε πώς άλλαξαν δυο-τρεις μπάλες. Άνοιξαν όλη την άμυνα του Παναθηναϊκού και βγήκαν σε φάση για γκολ, εκμεταλλευόμενοι βέβαια και τον παράγοντα της τύχης, καθώς η μπάλα βρήκε καθοριστικά εδώ πάνω στον Μπιέρσμιρ και βασανιστικά για την άμυνα του Παναθηναϊκού κατέληξε στα πόδια του Ονουάτσι, που είχε πια πολύ εύκολο έργο να νικήσει το Τζόρβα στο τέτα-τέτ και να κάνει το Καβάλα Παναθηναϊκός 2-0. Χαμηλά η σέντρα του, πέρασε η μπάλα, γκολ από τον Κατσουράνη στο 56. Παναθηναϊκός μειώνει στο σκορ και επιστρέφει στο παιχνίδι στις αρχές του δεύτερου ημιχρόνου με τον γκολ που είναι μακράν ο πιο δραστήριος παίκτης του Παναθηναϊκού σε όλο το παιχνίδι. Εδώ πιάστηκε κοιμόμενη η άμυνα της Καβάλας, ο Κατσουράνης έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Το 1-2 για τον Παναθηναϊκό. Από το γύρισμα του Νίνη και το πλασέ το κοντινό. Καραγκούνης, σέντρα από τον Κατσουράνη, κεφαλιά από το Σισέ, γκολ 2-2. Στο 94 ο Σισέ ισοφαρίζει για τον Παναθηναϊκό από τη σέντρα αυτή που έγινε στο πλάγιο που κέρδισε ο Νίνης. Εδώ στη σέντρα που γίνεται από τον Κατσουράνη που πέτυχε το πρώτο γκολ και εδώ φτιάχνει ουσιαστικά το δεύτερο. Βλέπετε πως κόλλησε Πούρκο, κύλησε και κατέληξε στο βάθος της αιστείας του Κάλατς. Το 2-2 για τον Παναθηναϊκό το 94 του παιχνιδιού. Το τέταρτο γκολ του Τζιμπρίλ Σιζέ στο πρωτάθλημα. Και βέβαια